του 1-1. Άλβες στον Μάλμπασα στις πρώτες μεταβιβάσεις του δευτέρου μέρους. Σέζαρ. Πέρασε, καταπληκτική ενέργεια από τον Βραζιλιάνο, φοβερό γκολ. Με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, ο Σέζαρ πετυχαίνει ένα από τα πιο όμορφα γκολ του πρωταθλήματος. Αφού πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του, έπιασε με το αριστερό εξωτερικό φάλτσο ένα δυνατό σουτ, αλλά κατέληξε στον ουρανό της εστίας του Πιζανόφσκι. Ξανά εδώ όλη η ενέργεια του Σέζαρ, πέρασε τρεις, ανάμεσά τους και το κεντρικό αμυντικό δίδυμο των φιλοξενουμένων, αφού πρώτα είχε αποφύγει έναν ακόμα ποδοσφαιριστή, και φέρνει ξανά την ΑΕΚ μπροστά στο σκορ 2-1. Ξανά εδώ το εκπληκτικό γκολ του Σέζαρ. 2-1 με την έναρξη στο 46 για τον Ζούλιο Σέζαρ.